Σεζάρια Εβόρα, η διάσημη τραγουδίστρια, δεν βρίσκεται πια στη ζωή. Έφυγε αφήνοντας πίσω της μια πλούσια μουσική κληρονομιά με τα τραγούδια της για τον έρωτα και την ελευθερία. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Έφυγε σε ηλικία 70 ετών από τη ζωή η διάσημη τραγουδίστρια Τσεζάρια Εβόρα, γνωστή και ως ξυπόλυτη ντίβα λόγω του ότι πολλές φορές στις παραστάσεις της δεν φορούσε παπούτσια. Η τραγουδίστρια αναγκάστηκε να σταματήσει το τραγούδι πριν από μερικούς μήνες λόγω της κακής κατάστασης της υγείας της, που είχε πληγεί ανεπανόρθωτα λόγω του μανιώδους εθισμού της στο τσιγάρο και το ποτό. Το 2008 υπέστη εγκεφαλικό επεισόδιο κατά τη διάρκεια περιοδίας της στην Αυστραλία, ενώ αργότερα υπευλήθη σε εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς. Πολλές φορές η φωνή της συγκρινόταν με αυτή της διάσημης τραγουδίστριας της blues μουσικής, Billie Holiday, ενώ έγινε διάσημη για τα τραγούδια που υποστήριζε με τα πλούσια κοντράλτο φωνητικά της. Η Τσεζάρια Εβόρα ξεκίνησε τη δισκογραφική της καριέρα το 1988 και κέρδισε βραβείο Grammy το 2004 με το άλμπουμ «Voz d'Amour». Το πιο επιτυχημένο άλμπουμ της ήταν το «Miss Perfumanto», που πούλησε πάνω από 300.000 δίσκους, ενώ έχει κάνει ακόμη 10 επιτυχημένα άλμπουμ. Η Τσεζάρια Εβόρα ήταν μια από τις καλύτερες ερμηνεύτριες της Μόρνα, ενός είδους blues μουσικής που θεωρείται η εθνική μουσική του πράσινου ακροτηρίου, πατρίδας της διάσημης τραγουδίστριας πρώην αποικίας της Πορτογαλίας, που κέρδισε την ανεξαρτησία της το 1975. Η μουσική και τα τραγούδια της Τσεζάρια Εβόρα θεωρούνται σύμβολο της ιστορίας του πράσινου ακροτηρίου και του αγώνα υπέρ της ελευθερίας και κατά της δουλείας, που γινόταν εκεί στις απομονωμένες περιοχές του Ατλαντικού και της Δυτικής Αφρικής.